περιμένουμε να εσείς, να περιμένουμε να δούμε τι θα πει σήμερα. Λοιπόν. Δηλαδή, εσείς ξέρατε τι θα πει ο πατέρας την επόμενη μέρα. Από πού το ξέρετε? Πού το ξέρετε ότι δεν το ξέρω? Σας το είχε πει. Πολλά ξέρω εγώ. Ελάτε τώρα. Ελάτε τώρα. Ελάτε ξέρω τώρα. Πολλά, κύριε Τάρτη. Κύριε Μπαλάσκα. Σας φαίνεται περίεργο? Αυτή είναι η δουλειά μου όμως. Να ξέρω πολλά. Όπως είναι η δουλειά σας, να είστε δικηγόρος. Ξέρατε εσείς την προηγούμενη μέρα ότι θα βγει την επομένη ο πατέρας και θα μιλήσει για βιασμό? Είστε ο μόνος που θα κρίνετε το τι ξέρει ή δεν ξέρει και πότε το ξέρει ο Μπαλάσκας, κύριε. Εσείς τα λέτε. Κύριε Μπαλάσκα, από το πώς εξελίχθηκε η υπόθεση. Είστε ο μόνος και ο τελευταίος που θα δώσω εγώ τις δικές μου πληροφορίες. Ωραία. Από το πώς εξελίχθηκε η υπόθεση, κύριε Μπαλάσκα. Είπατε στην αρχή αυτό. Το είπε την επόμενη μέρα. Ο πατέρας της, αυτό που λέει ο κύριος Στάτης. Το απάντησα. Διέψευσε η ίδια η κατηγορούμενη. Ξεχνάτε όμως ότι αδιαφορήσατε παρά την διάψευση. Είδατε, και μάλιστα χτες σε μια εκπομπή λέγατε ότι ενώ υπάρχει διάψευση, αλλά σε σπαστά ελληνικά. Χτες στην Κατερίνα Καινούργιου είπα ότι το διαψεύδει Να πάμε λίγο. Αλλά η αλληλουχία είναι 1-2 πίσω. Γιατί μιλάτε για το 3 και αφήνετε το 1-2 πίσω? Καλά, εντάξει. Εντάξει. Άρα κύριε Μπαλάσκα. Να πάμε λίγο σε αυτά που αξιολογούνται. Τώρα γελάω. Κύριε Τάρτη, τώρα γελάω. Να σας πω τώρα, αυτό εξελίσσεται σε μια προσωπική... Νομίζω είναι κρίμα. Να έχουμε στο... Νομίζετε, κοιτάξτε, άμα μου δώσατε στον κύριο Τάρτη, μπορείτε να μου δώσετε και εμένα 2 λεπτά. Παρακαλώ. Με καλέσατε στην εκπομπή σας. Παρακαλώ, μα κύριε Μπαλάσκα, να σας πω. Έχετε έναν άνθρωπο ο οποίος μου κάνει ανέθεια επίθεση που δεν μου το συνηθίζει. Μα δεν έχουμε καταλάβει, κύριε Μπαλάσκα, μου μιλάτε 2 λεπτά, 20 λεπτά και 2 λεπτά. Μου δίνετε 2 λεπτά. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Θέλω να μιλήσω, παρακαλώ, με διακόψει. Σε μια εκπομπή, πολύ σωστά, ανέφερα από τις πρώτες ώρες που δολοφονήθηκε το άτυπο παλικάρι από αυτή τη γυναίκα, ότι δολοφονήθηκε με μαχαιριές. Ήπουλα είπα μάλιστα. Δόλια. Ενώ υπήρξαν άλλοι, και δεν θα αναφέρω τον κύριο Τάρτη, οι οποίοι λέγανε ότι δεν υπάρχει τίποτα, ότι ποτέ δεν υπήρχαν σχέσεις, ότι ποτέ δεν τον είχε ενοχλήσει, ότι ποτέ ενδεχομένως να τον είχε ενοχλήσει να είχε μία αιμονή στο μυαλό της. Άραγε λοιπόν μια δολοφόνο, μια ψυχρή, στεγνή δολοφόνο, που έφυγε 3 ώρες πριν, τους της εκαρτέρει, με 2 μαχαίρια στα χέρια του κατέσφαξε, να της δώσουμε και το ακαταλόγιστο. Το αφήνω αυτό, επειδή ήταν σε μια πίεση στην εκπομπή εκείνη ο κύριος Στάτης, δεν το ανέφερα. Αναφέρω λοιπόν μια πληροφορία που είχα, ότι τελικά υπήρχε σχέση των δύο. Ο κύριος Στάρτης εξεράγει στην εκπομπή. Μια πληροφορία που δεν διασταυρώνεται όμως εν τέλει από πουθενά. Θα μου επιτρέψετε, κυρία μου. Θα μου επιτρέψετε. Σας συγγνώμη. Να μου επιτρέψετε και εσείς να κάνω καμία ερώτηση για να καταλαβαίνουμε. Την επόμενη μέρα δεν βγήκανε ούτε χαρτιά ούτε παπαγάλι. Βγήκε ο μπαμπάς της δολοφόνου. Και το διέψευσε. Της καταποιημένης δολοφόνου. Το είπε βασικά. Και είπε ότι το παιδί μου το είχε βιάσει σε ένα γάμο πριν από 15 χρόνια. Άραγε λοιπόν η πληροφορία που είχα πω ήταν σωστή. Άρα γιατί φταίω εγώ? Πουθενά. Δηλαδή η βιαστήσα, σήμερα, ήρθε σήμερα το πρωί, του, κλείνω ο κύριος Τάρτη μου και φεύγω. Το κλείνω και φεύγω. Σήμερα το πρωί δημοσιοποιείται η κατάθεση τη συζύγου του άτυχου ανθρώπου ο οποίος κατασφαγιάστηκε στη μέση του δρόμου. Η οποία τη γράφει, να πω το νόημα και να με διαψεύει και ο Στάρτης, ότι εγώ αυτή την κοπέλα την ήξερα μόνο από το γάμο μας και ο σύζυγός μου δεν μου είχε αναφέρει ποτέ τίποτα για αυτή. Και κάνω εγώ ένα απλό ερώτημα. Με αγάπη και με συγγνώμη στον κύριο Τάρτη. Αυτό που λέτε είναι σωστό. Η κατάθεση βγήκε σήμερα αυτούσια στην Κατερίνα και τώρα. Όχι, αυτό που λέτε είναι σωστό. Όχι, πήγαινε τώρα να την δείτε. Αυτή τη στιγμή είναι σε όλα τα site. Ακούτε τι λέω. Σε όλα. Ακούτε τι λέω. Λέω αυτό που λέτε είναι σωστό. Εγώ ρώτησα λοιπόν. Και εσείς μου επιτίθεστε. Γιατί? Αυτό είπατε προηγουμένως. Είπατε άλλο προηγουμένως. Τι είπατε? Τι είπατε? Γι' αυτό λέω. Ότι δεν υπήρχε σχέση. Πράγματι δεν. Ότι ποτέ δεν της είπε ότι υπήρχε σχέση με την κοπέλα αυτή. Αυτό είναι γεγονός. Αυτό που ήξερε η κοπέλα αυτή είναι ότι παρενοχλούνταν. Απλά. Μα εσείς δεν είπατε στην εκπομπή που λέτε ότι αυτή η κοπέλα ήρθε στο γραφείο σας με τον άντρα της
να κάνετε ασφαλιστικά και επειδή σε άλλη θέση αναγνώρισε, τα πήρατε πίσω, δεν τα κάνατε. Πώς δεν ήξερε. Να τρελαθούμε τελώς, δηλαδή, τηλεόραση σήμερα. Ξέρετε, το τι θυμάται ο καθένας τώρα που είναι τα συμβάν τέτοιο. Μα υπάρχει και στα μέσα γιατί μπορεί να ήταν σε σύγκριση αμέσως μετά το συμβάν. Ο λόγος θα είναι. Σας παρακαλώ, κύριε Μπαλάσκα, με επιτρέπετε. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Κύριε Τάρτη, προσέξτε. Εγώ αναλύω πληροφορίες. Είμαι αστυνομικός αναλυτής, ούτε ψυχίατρος, ούτε νομικός είμαι. Μην παίρνετε θέση. Και ό,τι λέω, όταν βγαίνει, να καταλαβαίνετε ότι είναι σωστή η πληροφόρηση. Μην παίρνετε θέση που προσβάλλει τον νεκρό. Και όταν σας υποβάλλω ένα ερώτημα, μπορείτε να μου λέτε, στον αέρα, μπορούμε να βρεθούμε και σε άλλη εκπομπή, δεν θέλω να σας απαντήσω, κύριε Μπαλάς. Είναι απλό. Όχι. Είναι πολιτισμένο. Όχι. Δεν ανάγκη να τσακωθούμε. Δεν θα μου πείτε εσείς πώς θα απαντήσω. Δεν θα μου πείτε εσείς. Να σας πω. Δεν ανάγκη να τσακωνόμαστε. Δεν γνωριζόμαστε, κύριε Τάρ. Επειδή δεν πειράζει. Πάνω σε αυτά που καταθέτει ένορκα η σύζυγο του κατασπασμένου και δολοφονικού. Θα συζητήσουμε για την κατάθεσή τη από αύριο και μετά που θα την έχουμε στα χέρια. Από αύριο και μετά που θα την έχουμε στα χέρια τη. Και τη κατηγορούμενη. Είναι μέσα παντού. Μα απάντησε με αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν την έχω. Και είπε ότι είναι σε συζήτηση αμέσως. Εγώ θα την πάρω από το δικαστήριο. Θα την πάρω, θα την δω και θα την αξιολογήσω. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω και τους δύο. Την ευχαριστήσω. Και τον κύριο Μπαλάσκα και τον κύριο Τάρτη. Εγώ θέλω να δώσω χαιρετισμού στον κύριο Σούρα, ο οποίος είναι και φιλός μου. Και είναι για μένα ο καλύτερος ψυχίατρος που έχουμε στην Ελλάδα και ο ικανότερος επιστήμονας επάνω σε αυτό. Κύριε Σούρα, εσείς τώρα, εγώ πάντα συμφωνώ με τις απόψεις, σας ξέρετε. Συνεχίζετε την εκπομπή. Εγώ να πιω λίγο νερό. Ευχαριστώ πολύ. Να πω και εγώ μια κουβέντα. Για τον κύριο Σούρα δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Εγώ το ξέρω από το Πανελλήνιο. Νομίζω ότι είναι παρά το ότι εμείς δεν γνωριζόμαστε προσωπικά. Εγώ το ξέρω όμως, γιατί οφείλω να το ξέρω. Είναι γνωστό. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Και αν ανέβηκαν και λίγο οι τόνοι, αντιληφθείτε μόνο. Εντάξει, δεν πειράζει. Όχι, δεν το λέω για εσάς. Λέω ότι ο άνθρωπος ο οποίος έφυγε. Ήταν αδερφικός μου φίλος. Ο άνθρωπος που έφυγε αυτός δεν έφυγε. Δολοφονήθηκε ικτρά και κατασπαριάστηκε από μια κόνιστα. Μην την βγάλουμε με ψυχολογικά προβλήματα. Γιατί αν πρέπει να πάει σόβη αυτή η γυναίκα. Συμφωνώ μαζί. Για όλη τη ζωή μέσα. Συμφωνώ μαζί σας. Κατέσφαξε έναν άνθρωπο ο οποίος, όπως είπε ο αδελφός του, έδινε ψωμί σε ανθρώπου. Εκεί λοιπόν θα πατήσουμε, να τη βάλουμε μέσα και να μην τη βγάλουμε με ψυχολογικά προβλήματα έξω, κύριε Τάρτη. Μα όχι βέβαια. Και μόνο από την αρχή. Όχι. Ακούστε με. Στην ίδια σελίδα είστε και οι δύο, το ίδιο λέτε. Για να το ξεκαθαρίσουμε. Εγώ, ο στόχος μου είναι, έδωσα μια υπόσχεση χθες στην κηδεία του φίλου μου. Δεν υπάρχει, θα κάνω ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατό και ό,τι βράβο. Ό,τι χρειαστεί, ώστε αυτή η γυναίκα να βρίσκει. Αυτό θα κρατήσετε. Είδατε το βίντεο από την Τατιάνα. Έφυγε τρεις ώρες πριν από το σπίτι. Από το χωριό. Πέσεστε ξημερώματα για να πάει στο σπίτι. Μέσα στη νύχτα για να παραδείγματος. Δύο μαχαίρια. Και θα την κάνουμε τρελή τώρα. Να το κλείσω με έναν διαφορετικό τρόπο. Εγώ θα την κάνω τρελή. Ούτε για αστείο. Ούτε για αστείο. Εγώ θα την κάνω τρελή. Γνωστικότατη. Κανένας. Να αποδοθεί δικαιοσύνη σε αυτόν τον άνθρωπο που στέρισε.